Ποιος είπε ότι τα ελληνικά καρτοτηλέφωνα είναι εύκολα η δουλειά? Για να πάρουμε ένα τηλέφωνο λοιπόν σε ένα ελληνικό κινητό. Ποιο είναι το τηλέφωνο, Κλαούντιο? 694 41 62. Εύκολο δεν είναι? Υπάρχει ένα μικρό πρόβλημα με το 2. Ένα μικρούλι πρόβλημα με το 2. Ακόμα υπάρχει αυτό το πρόβλημα με το 2. 61 πατήθηκε, οπότε πάμε πάλι από την αρχή. Γαμώ τον ΟΤΕ. Καρτοτηλέφωνα ΟΤΕ. Καλύτερη ποιότητα. 694 Μισό λεπτό ρε Κλαούντιο, γιατί 6, 90, 4 41 41. 62. Μισό λεπτό, γιατί στο 2 πάντα συνεχίσουμε με ένα πρόβλημα. Κάτσε να βάλει τσάντα. Θέλει δύναμη. Όχι. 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 63. Βαφακούλο.